Μάλιστα. Γεια σας. Ήθελα να μιλήσουμε τώρα για έναν μεγάλο Ελληναρά, που οι άλλοι είναι πασαρέντα, δεν ξέρουν καλά, ή είναι Έλληνες, τους βαφτίζουμε για αυτούς, όπως βαφτίζαν δήθεν τους Φιλιστιαίους και τους Μινοίτες, δήθεν, οι γνωστές ομαδούλες. Υπάρχουν λοιπόν οι ανώνυμοι bloggers που γράφουν διάφορες μπουρδες και το ευχάριστο, όπως έχω μπει και σε άλλα βίντεο, ότι υπάρχουν κάποιοι φορείς που βάζουν hoax, μια βούλα από πάνω και λέει ψεύτικη είδηση, μούφα κτλ. Όπως τις μπουρδες που λένε οι Πάλμοι και οι Σόρες, οι Αρτέμιδες Σόρες και οι Γιώργοι Πάλμοι και οι Μπεξίδες και οι Τζάμιδες. Λοιπόν, λέει εδώ πέρα το υπερατλαντικό ταξίδι του Ηρακλέχους που δεν διδάσκεται στα σχολεία. Δηλαδή είναι κάποιοι κακοί, κάποιοι κάπου κάποτε. Είναι Εβραίοι, Αμερικάνοι, Δυτικοευρωπαίοι, Σκανδιναβοί, Γερμανοί, είναι, αυτοί είναι, δεν είναι. Μήπως είναι κολαράκι στη Ρωσία και στους Άραβες. Μήπως. Στην Ελλάδα υπάρχουν οι κομμουνιστές και οι κρύπτο, που θέλουν να είναι ταπεινοί δούλοι της Ρωσίας. Και ζηλεύουν αυτούς που τους βοηθούν και τους ταΐζουν, τους φωτίζουν. Λοιπόν, έφτασε 1000 χρόνια πριν από τον Μέγα Αλέξανδρο στον Ιδό ποταμό. Ναι. Ο Αλέξανδρος πήγε το 327 π.Χ. στον Ιδό ποταμό. Έτσι. Αλλά αυτός μιλάει για το 1327 ότι κάποιος πήγαινε εκεί, μετά πήγαινε η Αιθιοπία, Γρυλανδία και ίσως πάλι στο πόδι στην Αμερική. Ίσως. Μετά λίγο πιο κάτω γίνεται πιο σίγουρος μάλιστα, ξεχνά. Μετά ήταν ευρωπαϊκός, μηχανικός και ιδεολόγος. Όπως μαρτυρούν οι 12 άθλοι του, έκανε παρακολουθήσει, ήταν αρχιτέκτονα τη Μικεναγή Κοσμοκρατορία. Ποια σκοπεύει η Μικεναγή Κοσμοκρατορία, δεν είχε ποτέ αυτό κατά την οι Μικίνε. Ελέγχαν το πολύ την Πελοπόννησο, ένα κομμάτι τη Κρήτη που κατέλαβαν, όταν διώξαν του Μινοίτε και κάποια νησιά. Και πω στο τέλο, λίγο πριν τη δύση τη Μικεναγή των πόλεων κράτεων, ήταν και τροϊκό πόλεμο. Περιλάβησαν του Τρόε που καμία σχέση με του Έλληνε, φυσικά. Λοιπόν, και μετά λέει τα λόγια κάποιου Ηλία Μαριολάκου. Που λέει κάποια πράγματα που δεν στέκουν. Αυτός ο Μαριολάκος. Μετά αναφέρει κάποιον Ηλία Μαριολάκο, ο οποίος λέει, τέλος πάντων, λέει σωστό ότι το Ηρακλής δεν είναι ένα πρόσωπο για να διασκεδάσουν τα παιδιά, ούτε η μυθολογία ένα παραμύθι για ένα φανταστικό μου. Εντάξει, σωστό αυτό. Ο Ηρακλής είναι ένα ιστορικό και όχι μυθικό πρόσωπο, ένας άγνωστος μεγάλος κατακτητής, ήρωας, ιδρυτής πόλεων, πρώτος συνεδρικός κρίκος του κοινού πολιτισμού, υποστρώματος των Ευρωπαίων, του Μινοϊκού και κατά συνέπεια του ελληνικού πολιτισμού. Μπούρδες φυσικά. Όπως έχουν πει, ο Μελέκ Καρτ, ο Σιμίδης Φίνικας Θεός, αυτός που είχαν οι Ντάν, που τους πήγαν στις αδικίες τους, ήταν απλά ένας προστάτης θεός, προστάτης για τις πόλεις, προστάτης για τα στρατεύματα και για τον εμπόριο κτλ. Δεν έχτισε αυτός πόλεις, διότι δεν είναι άνθρωπος. Ένας άνθρωπος μπορεί να χτίσει πόλεις, μια θεότητα που είναι αγαλματάκι δεν μπορεί. Και μετά λέει κάτι τελά, ότι μετά λέει, περισσότεροι πιστεύουν ότι ο Ηρακλής ταξίδευσε στην Ιβηρική Χερσόνησο για να φέρει μια καλή ράτσα βοδιών στην Πελοπόννησο. Αν διαβάσω προσοχή το Στράβωνα που έζησε τον 1ο αιώνα, 1ο αιώνα π.Χ., σε κανένα άλλο μέρος του κόσμου δεν έχει βρεθεί τόσο χρυσός, αργυρός, χαλκός και σιδηρός, σαν την Ισπανία, την Ιβηρία δηλαδή. Και τα βόδια δικαιολογούνται διότι υπήρχαν μαρτυρίες ότι το κοσκίνισμα του Χριστού από την άμμο γινόταν πάνω σε δέρμα βοδιών. Ναι. Μπορεί να γίνει αυτό. Σε ένα μέρος έχει δίκιο. Το θέμα είναι ο Ηρακλής δεν το κάνει αυτό. Αυτό το κάνανε οι Ντάν και οι Φίνικες, όταν χτίσανε τις πόλεις. Και μια από τις πόλεις που είχαν χτίσει στη συνότητα της Ισπανίας, οι Ντάν και οι Φίνικες, ήταν η πόλη Άπταρ. Ο Άπταρ ήταν, υποτίθεται, στη μυθολογία σύντροφος του Ηρακλή. Όπως και αυτός ο σύντροφος δεν ήταν Έλληνας, και αυτός ήταν κάποια μικρή θεότητα, ο Άπταρ, σύντροφος του Μελέκ Καρτ, δηλαδή του Σιμίτη Θεού Ηρακλή, οι οποίοι χτίσαν τις απικίες αυτές. Και αργότερα φυσικά χτίσαν και οι Έλληνες κάποιες απικίες εκεί, αλλά πολύ αργότερα. Το ημεροσκόπιο, την εμπόριο κτλ. Μην μιλούμε τους αυτούς. Λοιπόν, μετά η ίδρυση ρε της πόλης του Ηρακλή μνημονεύεται από το θηρόν της πόλης και σήμερα. Και δεν μας λέει κάποια ποιον πόλη. Λοιπόν, γενικά, ο Ηρακλής ολοκληρώνει τον άθρο του και συνεχίζει βόρεια προς την Κελτική Κυδρή, την Αλέσια, γνωστή και ως πόλη του Αστερίξ. Άλλη τρέλα αυτή. Ο Αστερίξ ζούσε υποτίθεται στο κόμικ, στο γνωστό κόμικ, σε έναν χωριό. Πάνω στην Αρμορίκη, απέναντι από τη Βρετανία, όχι στην Αλέσια που είναι κάτω στο Μεσόγειο. Απλά αναφέρεται στο κόμικ βασικά ότι κάποιοι παγιοί πολεμιστές είχαν πολεμήσει εκεί, κάτω του 4. Άλλη μπουρδα που λέει εκεί.
το όνομα της οποίας προσεύχεται από τη λέξη Άλης, περιπλάνηση. Φυσικά η Αλήσια δεν είναι ελληνική πόλη, είναι κελτική πόλη. Έτσι. Πόλη με στρατηγική σημασία, όπως συνδέεται μέσω πλωτών ποτάμων προς τη Μεσόγειο, τον Ανατολικό, τη Μάχη, τη Βόρεια Θάλασσα, όπου γύρω σκέψη ήταν καταστρόφο σε τους Γαλάτες. Ακόμα ιδρύει το Μόνακο και την Αλικάντε. Λοιπόν, το Μόνακο, αυτό ναι, ήταν ελληνική απικία. Μονός οίκος, ξέρω εγώ. Όπως είπα και κάποιες άλλες. Ήταν βασικά απικία της Μασσαλίας. Οι Αντίπες και η Νίκαια, Νης. Νίκαια, οι Αντίπες, η Αντίπολης και η Μασσαλία και το Μονίκος να ήταν ελληνικές πόλεις αυτές, αλλά αυτές είναι του 5ου 6ου αιώνα π.Χ. Και δεν έχουν καμία σχέση με τον Μελεκάρτ, τον Φίνικα Ταν Θεό. Έτσι. Εταιστήσαν οι Έλληνες από τη Μασσαλία σαν παρακλάδι της Μασσαλίας και έχοντας μαζί τους προστάτες Θεός τον Μελεκάρτ, τον Ερακλή που αντέγραψαν οι Έλληνες από τους Φίνικες και τους Ταν. Ωραία. Τι γύρεψε στη Γαλατεία ο Ηρακλής, χρυσό, απαντά ο Μαριολάκος. Αφού ο Διόδωρος λέει στη Γαλατεία υπάρχουν πλούσια χρυσοφόρα και κοιτάσματα, ναι. Πήγαν εκεί οι Φίνικες και αργότερα πήγαν οι Έλληνες να πάρουν για αυτή ένα μέρος από το χρυσό. Φυσικά, αλλά δεν πήγαν ο Ηρακλής, πήγαν οι άπικοι αυτοί. Οι Φίνικες και οι Ντάν και αργότερα οι Έλληνες. Μάλιστα είχαν σκοτωθεί σε μάχες και όσο θα πάει τη Μασσαλία, έτσι. Λοιπόν, φυσικά αυτό δεν τα λέει αυτά σωστά. Δηλαδή αυτό παίρνει κάποια ψήγματα αλήθεια και βάζει τα δικά του. Τελά. Και μετά, και τώρα, λοιπόν, και μετά ο Ηρακλής αναφέρεται σύμφωνα με τον Πλούταρχο ότι έφτασε και στην Οιία που απέχει 5 μέρες δυτικά της Πετανίας. 5 μέρες, είσαι δαμουναμού με 120 ώρες. Αν η μέση ταχύτητα ενός πλεούμενου την εποχή ήταν 4 μίλια την ώρα, τότε η απόσταση ήταν 890 χιλιόμετρα. Τα λάπραγματα. Άρα πρόκειται η σημερινή Ισλανδία. Και συνέχισε ως την Γροιλανδία, ως το Κρόνιο Μπέλαγος, που εδώ είναι τα τρελάτσια, εδώ είναι η πλάκα μεγάλη. Τα άλλα, λοιπόν, ταυτίζεται με τον πόλεμο ελληνικό. Για να φέρει τα χρυσά μοίρα των Εσπερίδων, ήτη των χρυσών, ο Ηρακλής από την Αίγυπτο έφτασε στην Αιθιοπία και πήγε τον Κάφκασο για να ζητήσει βοήθεια του Προμηθέα και στη Λιβύη προτού επιστρέψει στις Μυκήνες. Ο Ηρακλής, κατά αυτόν τον κύριο Ηλία Μαριολάκων, έφτασε στην Αμερική. Έφτασε στην Αμερική, μάλιστα. Με τον Γαστιμόπλιο του Αρτεμισόρα και του Μπάλμα. Στι πηγέ διαβάζουν πω εγκατέστησε ένα κουλούδιστο στον κόλπο του στόματος που βρίσκεται στην ίδια ευθεία με το στόμιο της Κασπίας. Ένας κόλπος μόνο καλύπτει αυτές τις προϋποθέσεις. Του Αγίου Λαβρεντίου στο Τορόντο του Καναδά. Πήγαν και στον Καναδά. Μαρτυράται δε ότι δεν έμειναν σε νησιά που βλέπουν τον ήλιο να κρύβεται για λιγότερα από μία ώρα για 30 μέρες. Δηλαδή τον πολικό κύκλο. Τι γύρευε εκεί. Άρα πήγαν και στον Βόρειο Πόλο, στον Νότιο Πόλο, στον Καναδά, στην Αμερική και στην Ιρλανδία και στην Ισλανδία, λέει αυτός ο κύριος εδώ. Αυτός. Φυσικά όχι ο Ηρακλής, οι άπικοι. Φυσικά οι Έλληνες δεν πήγαν ποτέ ούτε στην Αμερική, ούτε στη Βρετανία, εκτός από τον Πειθέα έτσι. Μιλάμε για το 300 π.Χ. Ένας Έλληνας ξεμερής είχε πάει το 300 π.Χ. εκεί στον Πειθέα. Ένας από τη Μασσαλία που ήταν κοντά, όχι από τις Μεκίνες, τη Μασσαλία. Και τον δρόμο αυτό τον έδειξαν φυσικά οι Ντάν και οι Φοίνικες. Του αυτού. Αλλά μιλάμε τώρα άλλο το 1327 που λέει αυτός και άλλο το 300 από 1000 χρόνια πριν λέει αυτός εδώ. Ότι δήθεν πήγαν οι Έλληνες στο τρόνο του Καλαδά, Κασπία, Βόρειο Πόλο, Νότιο Πόλο, τι θέλει, με τα διαστημόπλαια του Πάλμα και του Αρτεμισόρα. Μάλιστα. Η απάντηση βρίσκεται στα ευρήματα των ασκαφών που γίνονται γύρω από τη λίμνη Superior του Μίσικεν. Πήγαν και στη λίμνη Superior του Μίσικεν, φυσικά. Για τη λίμνη Superior του Μίσικεν υπάρχουν διάφορα μηχανισμοί που βάζουν τη γνωστή βούλα Hawk Fakes, Hawk, ψεύτικο μούφα κτλ. Για να μαθεί να καταλαβαίνει ο κόσμος, φυσικά δεν χρειάζεται πολύ μυαλό να καταλάβει αυτός ότι τέτοιοι τύποι τύπου Μπεξί και Πάλμο και Τζάνι και Μαρίνι κοροϊδεύουν. Αλλά για αυτούς που θέλουν και λίγο να πάρει λίγο προς το μυαλό τους, ότι αυτοί κοροϊδεύουν, βάζουν μια βούλα καλού κακού Hawk, ψεύτικο μούφα. Ότι πήγε δίθεν ο Ηρακλής, ο ήταν και Έλληνας ο Ηρακλής, ήταν και άνθρωπος ξέρω εγώ. Και πήγε στη λίμνη Superior του Μίσικεν. Αρκεί να σκεφτείτε πως έχουν εξορυχθεί πάνω από 500.000 τόνοι χαλκού στην περιοχή. Όταν η κατεξοχήν πηγή χαλκού την Κύπρο εξορυχθήκαν 200.000 τόνοι. Άρα μιλάμε για 2,5 Κύπρους εδώ, έτσι. 2,5 φορές που εξορυχθήκαν στην Κύπρο, αυτό έγινε στο Μίσικεν, στη λίμνη Superior κατά αυτό. Άρα έχουμε την λίμνη του Αγίου Λαβρεντίου στον Καναδά, Ιρλανδίες, Ισλανδίες, Βόρειους Πόλους, Νότιους Πόλους με τα στιμόπλαια του Πάλμου. Με την ανύπαρκτη ομάδα Ε και την ανύπαρκτη ομάδα του Σόρα,
Λοιπόν, και όλα αυτά, αυτή η εξόριξη την οποία έκανε αυτό, τώρα μα πάρει ακόμα χίλια. Είχε μπει εδώ ότι ο Ηρακλής πήγε χίλια χρόνια πριν την εποχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου στον Ιδό Παταμό. Ο Αλέξανδρος πήγε το 327 στην Ινδία, άρα μιλάμε για το 1327. Εδώ μα παίρνει ακόμα χίλια χρόνια πίσω και βάλε. Η εξόριξη που έκανε ο Ηρακλής, που είναι δίθεν άνθρωπο και Έλληνα, έγινε το 2450 π.Χ. Μα παίρνει ακόμα χίλια χρόνια πίσω. Και σταματάει ξαφνικά όταν καταραίει ο Μυκηναϊκός πολιτισμός. Αυτή η εξόριξη. Α, ναι, συνεχίστηκε από το. Έσκαβε συνεχώς ο Ηρακλής, έσκαβε από το 2450 μέχρι το 1050 π.Χ. Δηλαδή ο Ηρακλής έσκαβε για 1400 χρόνια. Ήταν εκεί και έσκαβε 1400 χρόνια. Έτσι. Έσκαβε μέρα νύχτα, 1400 χρόνια έζησε. Δηλαδή πήγε 20 χρονών και έσκαβε για 1400 χρόνια. Ας πούμε. Ξαφνικά. Όταν καταλήγουμε και να είχε σχολείο, ναι, τότε σταμάτησε. Ναι, το 1100 περίπου, όχι το 1050, 1100 ακριβώς. Κάνει και 50 χρόνια λάθος, τέλος πάντων. Αλλά πάνω κάτω γίνεται και ο Μυκηναϊκός πολιτισμός. Και όλα αυτά σε μια περιοχή όπου οι γηγενείς βρίσκονταν στη λίθινη εποχή. Ναι, οι γηγενείς στη λίθινη εποχή. Μόνο οι Έλληνες ξέρουν. Οι Έλληνες ήταν πάστα δέντρα, πήθηκαν οι Εβραίοι, οι Αμερικάνοι, οι Ρωμαίοι, οι Ετρούσκοι, οι Φίνικες. Και όλοι αυτοί δεν ξέραν καλά. Οι Ρωμαίοι, οι Ασσύριοι, οι Σύριοι, οι Φίνικες, οι Εβραίοι, οι Ετρούσκοι, οι Ρωμαίοι, Κέλτες, Γαλάτες, Θράκες. Και αυτοί, μιλάμε για τους Ελληνοράδες τώρα. Αυτοί ή είναι Έλληνες ή είναι ζώα. Έχουν μια επιλογή. Μιλάμε για το στυλ αυτό, του Μπεξί, του Πάλμου, για τη Τζάνη και τους. Ή τους βαφτίζουμε Έλληνες ή τους βάζουμε ζώα ή σκάτους. Ξέρω εγώ, δεν ξέρω καλά, δεν είναι βάρβαροι, είναι αυτό. Ή τους βάζουμε και Έλληνες κρέος. Όπως τη Μούφα, ότι Φιλιστέ είναι Έλληνες, δείτε, ξέρω εγώ. Καλά, και παίχτηκαν άλλα κόλπα. Το 81 παίχτηκαν κάτι άλλα κόλπα. Λοιπόν, ας πει πάμε σε αυτό, την Μούφα το 81. Λοιπόν, και το ιστορικό πρόσωπο που έφτασε ενώ στον Καναδά, και πιο συγκεκριμένα στη λίμνη του Άγιου Λαβρεντίου στο Τρολόντο, κοντά, που έχω πάει κιόλας εκεί, ναι, ήταν ο Ηρακλής της ελληνικής μυθολογίας, σύμφωνα με τον καθηγητή γεωλογίας Ηλία Μαριολάκο. Κάποιος Ηλίας Μαριολάκος που τα γράφει αυτά. Ή κάποιοι πήραν κομμάτι από αυτό που πήραν ο Μαριολάκος και βάλαν και δικά τους τα μέσα. Λοιπόν, όσοι βλέπουμε Ελληναράδες που λένε ότι οι αρχαίοι λαοί πλην τους Έλληνες είναι ζώα και δεν ξέρουν καλά, είναι κάπως, ή τους βαφτίζουμε Έλληνες, όπως κάναν δίθεν με τους Φιλιστέους και τα τρελά αυτά, ότι ο Ηρακλής δίθεν είναι άνθρωπος, ήταν και 2 μέτρα, είχε ένα ρόλο και σκότωνε δράγους και τα λοιπά, δίθεν, πως ήταν και Έλληνας, και πήγε στην Ισλανδία, Γρυλανδία, στη λίμνη Μίσικαν, ότι εδώ και έσκαβε για 1400 χρόνια, ξεκίνησε 20 χρόνια από τη Θήβα και για 1400 χρόνια έσκαβε, έβγαινε από το σώμα του, έβγαινε ένας καινούργιος Ηρακλής κάθε 80 χρόνια, ξέρω εγώ, πες ότι πήγαινε, θα έγιναν, ξέρω εγώ, 500 γεννήσεις, αναγεννήσεις, μέσω βουδισμού, ξέρω εγώ, έτσι μας λέει αυτός δηλαδή, και έσκαβε 1400 χρόνια. Λέξου πήγαινε, Άγιος Λαβέδης στον Καναδά, Βόρειον Πόλο, Νότιον Πόλο, Γρυλανδίες, μετά Αιθιωπίες, μετά Ινδών Ποταμό. Τώρα πότε πρόλαβα να κάνω όλα αυτά τα πράγματα. Σαν έσκαβε στη λίμνη Σουπίριο, ξαφνικά βρέθηκε στον Ινδό Ποταμό, μετά στην Αιθιωπία, μετά στην Γλαβία, μετά στην Ισλανδία, μετά στην Βρετανία, μετά στην Ισπανία και μετά στην Γαλατεία. Στην Αλήσια που υποτίθεται είναι το χωριό του Αστερίξ, δίθεν κατά αυτό. Ενώ η Αλήσια, όπως έχουμε πει, είναι κάτω. Απέχει πάρα πολλά χιλιόμετρα από εκεί που υποτίθεται στο χώμα εκείνο το χωριό του Αστερίξ. Και εδώ έκανε λάθος. Λάθος έκανε επίσης και το 1050 ότι καταρρέψουμε και ένα 20 πολιτισμός, ενώ καταρρέψουμε το 1100. Τα έβαλαν και 50 χρόνια πιο μετά. Ότι πήγε στην πυρηνική Χερσόνησο και τα λοιπά για να φέρει το χρυσό. Αυτός. Μήπως υπήρχε ένας παράλληλος Ηρακλής. Ο ένας Ηρακλής έπαιρνε το χρυσό από την Ισπανία και το έπαιρνε στις Μυκήνες και ο άλλος έσκαβε στη λίμνη Σουπίριο, ας πούμε. Πώς θα συνδυάζει τώρα αυτό. Φυσικά όλα αυτά είναι μπουλβες των Ελληναράδων, ανώνυμο blockers που προσπαθούν να πούνε, όπως έχουν πει, οι άλλοι λαοί πλην τους Έλληνες ή είναι ζώα ή τους βαφτίζουν με Έλληνες, ναι. Και στην πραγματικότητα ο Ηρακλής δεν είναι τίποτα άλλο από ένα ξώνο, ένα αγαλματάκι, το Φίνι Κοντάν, το οποίο το είχαν εκεί για το. Ήταν βάζαν πάνω στις πρίνομες των πλοίων, το είχαν για τους φέρνει γούρι στη θάλασσα, στο εμπόριο ή σε κάποιες μάχες που γίνανε με τους τόπιους, ξέρω εγώ. Σίγουρα θα γίνανε κάποιες
ήταν οι Εβραίοι, οι Φίνικες, όταν κάνουν αποβάσεις σε κάποιες απικίες, ξέρω εγώ, όπως τα Άπτερ στην Ισπανία, την Καρθαγένη Νόβα, ας πούμε, ή όλες τις πόλεις που έκαναν στη Βόρεια Αφρική, ή αυτές τις απικίες που έκαναν στην Κονουάλη και στην Αμερική και στον. Οι Φίνικες όντως είχαν πάει, οι Φίνικες και οι Ντάν όντως είχαν πάει στον, έχουν βρεθεί στην Αμερική, στη Βόρεια Αμερική και στον Καναδά κάποια βρήματα και στην Κορνουάλη και στην Ισπανία και στην Γαλατία και στη Βόρεια Αφρική. Όλα αυτές οι απικίες ήταν δικές τους, από την Τύρο και τη Σιδώνα και, τους Ντάν και τη Γιάφο ήταν όλα αυτοί. Λοιπόν, και όταν κάνανε απλά αυτές τις απικίες είχαν τα ξώνα και τα γάλματα της ισιότητας του Μελέκ Κάρτ, του άρχοντα της πόλης δηλαδή, και άλλες μικρότερες ιότητες και μεγάλες ιότητες, όπως τον Μπαάλ, την Αστάρ κτλ. Και οι Έλληνες απλά αντέγραψαν αυτούς τους θεούς και τους βάλαν κάποιες τοπικές δοξασίες, τα οποία αυτά τα άκοψαν και τα έραψαν στα μέτρα τους κάποιοι ιερείς, όπως τον Ονομάκριτον και άλλοι συζελφούς κτλ. Και πέρασαν από γενναία σε γενναία και στα ρωμαϊκά χρόνια, ελληνιστικά, πήραν και άλλα αυτά, και άλλες υποχρώσεις κτλ. Εδώ τα περισσότερα στοιχεία για την Μικεναγκίνη περίοδο, τη μυθολογία, τα έχουμε στα ρωμαϊκά χρόνια, κυρίως Βυζαντινά, ελληνιστικά. Ναι. Και πού ξέρει ένας που ήταν στη Ρωμαϊκή περίοδο, τι γινόταν τότε, Μικεναγκά χρόνια. Μικεναγκά χρόνια δεν έχουμε, δεν υπάρχει μια αυθεντική περιγραφή του τι γινόταν τότε. Έτσι, πόσο μάλλον τόσο παγιά. Λοιπόν, ώστε αυτός ο άνθρωπος κοροϊδεύει, προσπαθεί να προσάσει τον Ηρακλή, πως είναι ένας σούπερ άνθρωπος, υπεράνθρωπος, Έλληνας, και οδήγησε τους Έλληνες πριν χιλιάδες χρόνια σε χιλιάδες απηγίες, χτίσαν, κάναν, ναι, και άλλοι ήταν πασαρένα και δεν ήξεραν, ή ήταν και αυτοί οι Έλληνες, ξέρω εγώ. Ενώ η αλήθεια είναι αυτή. Κάναν τις απηγίες οι Φοίνικες, ήταν στην Βόρεια Αφρική, στην Ισπανία, στην Γαλατία, Σαρδινία, Κορσική, Μάλτα κτλ., Κορνουάλη και Αμερική. Από την Τύρο, τη Σίδωνα και τη Γιάφο και κάποια άλλα μέρη. Όπως έχουν βρεθεί. Του Ηρακλής είναι ο Μελέκ Κάρτ, ο άρχοντας της πόλης, και ο Μπάλ έγινε ο Δίας και Στάτη έγινε η Αφροδίτη κτλ. Λοιπόν, να ακόμα ένας ανώνυμος πλόκερ, ελληναράς, που λέει είναι οι Έλληνες μόνο και οι Έλληνες παστατένατα και δεν γνωρίζουν καλά την αλήθεια. Ή είναι και αυτοί οι Έλληνες, όπως δήθεν, βγάλαν δήθεν τους φιλιστές των Έλληνες, ξέρω εγώ. Μούφα το 81. Αυτά. Τι να πει κανείς για αυτούς τους ανώνυμους κουτοπώνυρους.